Και ο Κίμωνας αυτή τη στιγμή είναι στην κλάση του το καλύτερο πλοίο στον κόσμο. Και με τις επιπλέον δυνατότητες που έχουμε ήδη συμφωνήσει να υπάρξουν, θα παραμείνει ο Κίμωνας και τα άλλα 3 πλοία, ο Θεμιστοκλής, ο Νέαρχος, ο Φορμίωνας, τα καλύτερα πλοία της κλάσης του στον πλανήτη για πολύ καιρό. Σε ονομάζω Κίμων και σου εύχομαι καλά ταξίδια, ήρεμες θάλασσες και ο Άγιος Νικόλαος να είναι πάντα στην πλώρη σου.